89η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης, 15 επιχειρήσεις μέλη του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Αθήνας βρίσκονται και φιλοξενούνται στις εγκαταστάσεις του Επιμελητηρίου, παρουσιάζοντας υπηρεσίες και προϊόντα. Τώρα είμαστε σε μια επιχείρηση, η Ελληνική Γη, έτσι, επαφή με τη φύση και το αριστούργημα διατροφικά και από όλες τις πλευρές των οσπρίων, γενικά των οσπρίων, έτσι, και του ρυζιού. Όπου τώρα η επιχείρηση Ελληνική Γη παραλαμβάνει από τον αγροτικό τομέα, επί της ουσίας περνά σε μια επεξεργασία, όπως μας εξήγησε η Χριστίνα Γιαννακίδου και ο κύριος Δεμερτζής. Και πλέον περνάμε στην τρίτη γενιά. Μία ακόμα επιχείρηση του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Αθήνας που περνάει στην τρίτη γενιά. Λοιπόν, Χριστίνα, τι ακριβώς κάνει η βιοτεχνία? Παραλαμβάνεται από τον αγρότη και συνεχίζεται πώς? Σωστά. Το προϊόν περνάει από μια επεξεργασία, από έναν καθαρισμό, ένα ποιοτικό έλεγχο στην ουσία και έπειτα το συσκευάζουμε και το διανέμουμε σε καταστήματα και σούπερ μάρκετ. Βασικά χοντρική. Κάνουμε χοντρική, ναι, κάνουμε χοντρική. Λιανική, αν θέλει να αγοράσει κάποιος πολίτης, δεν γίνεται? Δεν γίνεται, όχι. Και επίσης, πέρα από τη δική μας επωνυμία, δίνουμε και χοντρική σε εστιατόρια όπου χρειάζεται. Σε μεγαλύτερες συσκευασίες, των 10 κιλών ή 25 κιλών, ανάλογα στις ανάγκες. Ο ποιοτικός έλεγχος είναι και έλεγχος συστατικών, δηλαδή στην ουσία περνάτε και σε πιο υγειονομικού χαρακτήρα έλεγχο? Βεβαίως. Πιστοποιούμαστε και με το ISO 22000 από το 2004, οπότε υποχρεούμαστε και να στέλνουμε τα προϊόντα για ανάλυση ή να ζητάμε πιστοποιητικά από τους παραγωγούς και αυτοί να τα έχουν. Οπότε κάνουμε και τέτοιου τύπου πιστοποίηση, ναι, και επεξεργασία. Πολύ ενδιαφέρον. Και ουσιαστικά τα προϊόντα αυτά είναι καταρχάς απαραίτητα στη διατροφή μας. Βεβαίως, και ειδικά τα τελευταία χρόνια που υπάρχει και μια τάση στροφής του πολίτη προς την χορτοφαγική διατροφή, έχουν ανέβει. Η μητέρα μου λέει πάντα ότι Τετάρτη και Παρασκευή τρώμε όσπρια. Είναι κανόνας. Ναι. Είναι κανόνας. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Και τα στάσεις που βρίσκονται? Οι εγκαταστάσεις μας βρίσκονται στην Κατερίνη, στο νομό Πιερίας, και τα γραφεία μας, η έδρα μας είναι στην Αθήνα, στο Γάλεο. Ωραία. Λέμε, εμείς στο Βιοτεχνικό Επιμελητήριο, ότι για να περνάει μια επιχείρηση από χέρια σε χέρια, από πάπο προς πάπο, όπως λέμε, σημαίνει ότι υπάρχει πολύ μεγάλη αγάπη για την επιχειρηματικότητα αυτή, για τα προϊόντα αυτά, για αυτό που κάνετε, και ότι είναι δεδομένο ότι υπάρχουν αξίες. Γιατί για να αγαπάς κάτι, όπως αυτό το βιοτεχνικό που κάνετε, πρέπει να υπάρχει αγάπη, αλλιώς δεν μπορεί να προχωρήσει. Είναι δεδομένο. Οπότε, Χριστίνα, εσύ σαν τρίτη γενιά, τι έχεις να πεις στους συνομιλικούς σου, οι οποίοι θα επιχειρήσουν και αυτοί, ενδεχομένως ίσως όχι πάρα πολύ με να προέρχονται από μία ήδη επιχείρηση που είχαν οι γονείς τους, αλλά τι είναι αυτό? Θέλω να μας πεις τα χαρακτηριστικά της αγάπης για αυτό που κάνεις. Αρχικά είναι η δημιουργία. Εγώ θα πω ότι αξίζει ο νέος και η νέα να δοκιμάσει και κάτι καινούριο δικό του ή ακόμα και να συνεχίσει αν υπάρχει κάτι από την οικογένεια. Και επίσης είναι ωραίο να εξελίσσουμε τα πράγματα. Εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου από μωρό μέσα στο εργοστάσιο με τον παππού, με τη μαμά. Πιο παραδοσιακή τότε, με λιγότερα τεχνολογικά μέσα. Και εγώ τώρα προσπαθώ να την εξελίξω, προσπαθώ να πάμε ένα βήμα μπροστά, να ανοίξουμε λίγο και εμείς τα φτερά μας. Και αυτή η δημιουργία και η εξέλιξη δίνει μεγάλη ικανοποίηση. Το πλάνο σου περιλαμβάνει και εξαγωγική δραστηριότητα? Θα θέλαμε πολύ, ναι, και θα στραφούμε και προς τα έξω σιγά-σιγά. Το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Αθήνας πάντως έχει προγράμματα και μέσω του European Enterprise Network, όπου η εξωστρέφεια ενισχύεται κάθε επιχείρηση. Τέλεια. Ενδεχομένως, ναι, να το μελετήσουμε και να ασχοληθούμε και εμείς και με το εξωτερικό, με αυτή την αγορά. Κύριε Δεμερτζή, πρώτον, η επόμενη γενιά ακολουθεί τα στάνταρ της προηγούμενης και της προπροηγούμενης? Μόνο τα ακολουθεί, αλλά τα εξελίσσει κιόλας. Αυτό είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο αυτό που λέτε. Γίνονται προτάσεις για καλύτερη εξέλιξη, για καλύτερη ποιότητα. Οι οποίες προτάσεις γίνονται αποδεκτές, θέλω να πιστεύω. Προφανώς. Λοιπόν, και ένα τελευταίο. Και μέσω του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Αθήνας, πώς μπορεί η πολιτεία να σταθεί δίπλα στην βιοτεχνία σας και ποια είναι τα προβλήματα που πρέπει να λύσει οπωσδήποτε? Αρχικά είναι το να μάθει την αξία των προϊόντων αυτών, είναι το να μπορέσουμε να σταθούμε ανταγωνιστικά δίπλα σε μεγαλύτερες επιχειρήσεις και βασικά να δοθεί η απαραίτητη σημασία στο ελληνικό αγροτικό προϊόν, το οποίο έχει μεγάλη διαφορά σε σχέση με τα εισαγόμενα προϊόντα προς την ποιότητά του και τη γεύση του και τις αξίες του.
Οπότε νομίζω ότι μια καλή διαφήμιση, μια στήριξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, την προώθηση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων θα μας βοηθήσει πολύ. Ο μπαμπάς θα πει σίγουρα για τη φορολογία. Φορολογία. Καλά, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις έτσι κι αλλιώς επιβαρύνονται λίγο περισσότερο από αυτό που θα έπρεπε. Ευελπιστούμε να μειωθούν λιγάκι οι φόροι και να φροντίσουμε και εμείς με τη διαφορά αυτή να αυξήσουμε την παραγωγικότητα της εργασίας. Αυτό είναι. Γιατί οι καλύτερες οικονομικές συνθήκες για μια επιχείρηση και ειδικά μικρομεσαία την οθούν στην ανάπτυξη. Ανάπτυξη σημαίνει και περισσότερες νέες θέσεις εργασίας και περισσότερα προϊόντα και καλύτερη κάλυψη των αναγκών του πρωτογενούς τομέα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εξαίρετη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή. Πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δίνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και καλή συνέχεια και στην έκθεση και στην ανάπτυξή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Αθήνας, μία ακόμα βιοτεχνική επιχείρηση, μέλος του επιμελητηρίου, τρίτη γενιά και μάθαμε κιόλας. Μάθαμε γιατί βλέπουμε μια συνύπαρξη αγαστή, η οποία στέλνει και πολλά μηνύματα. Από τη μία γενιά στην άλλη με προτάσεις καινοτόμες και πάει μπροστά. Και φαντάζομαι ότι θα υπάρξει και τέταρτη γενιά σε λίγο καιρό, οπότε να πάνε όλα καλά. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.